πλησιάζουμε στη Σούρα, στην Κρήτη. Ορατό στη Σούρα. Ένα καλημέρα και ένα καλωσόρισμα από τον Οργανισμό Εργατικής Εστίας για αυτές τις όμορφες εκδρομές που σας δίνουν τη δυνατότητα να δείτε και να κάνετε. Από ό,τι καταλάβατε, τώρα είμαστε στο λιμάνι της Σούδας, στα Χανιά, στο νομό Χανίων. Και η Κρήτη έχει 4 νομούς. Ένας από τους 4 λοιπόν είναι τα Χανιά. Μετά το Ρέθυμνο, το Ηράκλειο και ο Άγιος Νικόλαος ή το Λασίθι, όπως το λέμε. Σήμερα λοιπόν έχουμε κανονικά το πρόγραμμά μας, είσαστε κουρασμένοι, το καταλαβαίνω, αλλά για να μην χάνουμε ούτε την πρώτη ούτε την τελευταία μέρα, πάντα κάνουμε πρόγραμμα, όσα χρόνια κάνουμε εκδρομή. Γι' αυτό λοιπόν θα σας παρακαλέσω να κάνετε λίγο υπομονή σήμερα, γιατί καταλαβαίνω ότι είστε ξενύχτες και κουρασμένοι, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Επίσης, θέλω να καταλάβετε ότι εδώ κρατάω ένα πρόγραμμα το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι να το τηρήσουμε όλοι σωστά και λογικά, όπως το παραλαμβάνω από τον Οργανισμό Εργατικής Εστίας. Αυτή τη στιγμή θα πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι λίγο να ξυπνήσετε και μετά θα συνεχίσουμε να σας πω για το σημερινό πρόγραμμα. Μετά θα συνεχίσουμε για τη λίμνη του Κουρνά, η οποία είναι κοντά στο Ρέθυμνο. Με ακούτε? Είμαι και λίγο χαμηλά και δεν σας βλέπω. Εντάξει? Λοιπόν, με λένε κυρία Ελένη Αντωνοπούλου, να συστηθούμε. Είμαι υπάλληλος του Οργανισμού Εργατικής Εστίας και θα είμαι δίπλα σας έως το Σάββατο που θα φύγετε. Εντάξει? Μα το είπα, εγώ το είπα από την αρχή, το είπα. Θα έχετε λίγο υπομονή, αυτό είπα εγώ, δεν ήθελα να πω κάτι άλλο, το είπα διαφορετικά. Μπράβο, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θα δείτε πάρα πολλά πράγματα, αρκεί να έχετε λίγο υπομονή, να μην γκρινιάζετε. Οι προηγούμενοι που μας φύγαν ήταν πολύ άγριοι, γκρινιάζανε. Και όταν φεύγανε κλαίγανε, μετανιώσανε, λέει τι κάναμε, χάσαμε την εκδρομούλα μας, την όμορφη.
Ναι. Ναι. Το νόημα για να γνωρίζει τον κόσμο, να κάνει παρεΐτσες ο κόσμος, να δει τις αντοχές του, κατά πόσον μπορεί ο ένας τον άλλον μας, να κάνουμε ό,τι θέλουμε μόνοι μας. Έχουμε ένα πρόγραμμα που μπορούμε, δεν μπορούμε, πρέπει να το ακολουθήσουμε. Έτσι, είστε υποχρεωμένοι να κοιμόσαστε δύο μαζί. Είναι και αυτό κάτι. Ξεκινάμε. Βλέπετε που βγαίνει η Ανατολή. Την είδατε την Ανατολή, γιατί κάποιο κύριο είχαμε μία εβδομάδα και ρώταγε μα από πού βγαίνει ο ήλιος. Λέω ρε παιδιά, εδώ είναι άλλος Θεός, άλλος κόσμος, από το ίδιο μέρος δεν βγαίνει. Θεός είναι ένας, Λοιπόν, εδώ είμαστε, είπαμε, στο λιμάνι της Σούδας. Μπροστά μας ακριβώς είναι ένα εργοστάσιο μεγάλο με αλεύρι, μήλος με αλεύρι. Βγάζει αλεύρι, αυτό το μεγάλο το κτίριο. Από ό,τι ξέρετε το λιμάνι της Σούδας είναι από τα μεγαλύτερα λιμάνια στον κόσμο, όχι στην Ελλάδα μόνο, στον κόσμο, γιατί είναι φυσικό λιμάνι. Επίσης έχει την ναυτική βάση της Σούδας, κάπου δεξιά-αριστερά πρέπει να τα είδατε τα καράβια του στόλου μας. Δεξιά μας είναι το ακροτήρι, το οποίο θα περάσουμε κάποια στιγμή που θα πάμε στους τάφους των Βενιζέλων. Πλατεία Νομού Χανίων 1866.
Πλατεία Μάχη της Κρήτης ή Κωστάμπας. Το άγαλμα του Δασκαλογιάννη. «1722-1771». Ο δρόμος πηγαίνοντας για την πλατεία 1866. Πλατεία Κωστάμπα. Η Μάχη της Κρήτης. Τα λεωφορεία της εργατικής εστίασης. Για τη λίμνη. Λοιπόν, μετά από εδώ θα επισκεφθούμε τη λίμνη του Κουρνά. Η λίμνη του Κουρνά ανήκει στο Ρέθυμνο, στο νομό Ρεθύμνης. Είναι μάλλον στα σύνορα, είναι Ρέθυμνο, Χανιά. Είναι μία από τις μεγαλύτερες λίμνες, έχει άλλη μία, αλλά είναι πολύ μικρή. Είναι χωμένη μέσα σε ένα βουνό που δεν φαίνεται πουθενά. Τώρα που θα πάμε, θα τη δείτε. Όχι, στην τσάντα μου. Μετά από τη λίμνη θέλετε να σας πω που θα πάμε. Θα πάμε για μπάνιο και φαγητό στην Αλμυρίδα, κάπου. Όποιος θέλει και είναι προετοιμασμένος, έτσι. Το μαγιό που θα το. Τι να σας κάνω, εντάξει, θα πάμε σε ένα ωραίο μέρος, θα δείτε και εκείνο το μέρος τι ωραίο που είναι. Παραθαλάσσιο μέρος. Όποιος θέλει και μπορεί θα κάνει μπάνιο, όποιος δεν θέλει δεν μπορεί, δεν κάνει, δεν τρέχει τίποτα. Και βεβαίως και η Ελιεστολάδη που πρωτεύει στην Κρήτη σαν παραγωγή.
πάρει σπίτι και σε παντρεύει. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ να το κρατήσουμε όσο γίνεται πιο καθαρό, έτσι. Αυτά τα δυο, ποιος θέλει, ποιος θέλει. Λίμνη Κουμνά. Τούλα! Έλα ρε παιδάκι μου, σένα θα περιμένουμε. Η φαντά της Κρήτης. Μπορεί να περιμένεις και να μην τρέξεις την μπροστά. Να πάρουμε αυτή την κατεβολή. Πηγαίνοντας για τη λίμνη Κουρνιά.
προς αναχώρηση από τη λίμνη Φυρνά. Εκεί θα χαιρέσουμε
Λίμνη Κουρνά. Φεύγουμε από τη Λίμνη Κουρνά. Η Λιμνούλα πώς σας φάνηκε? Κανένας δεν μπορεί να φανταστεί ότι υπάρχει τέτοιο πράγμα εδώ, έτσι? Έχει πάρα πολύ καθαρό νερό, το οποίο υδρεύει και το Ρέθυμνο και ένα μέρος των Χανίων. Το βάθος της, από ό,τι λένε, είναι 35 μέτρα, το πιο βαθύ κομμάτι, και έχει γύρω στα 1200 μέτρα το ευαδόν της. Σε όλα τα τουριστικά μέρη κάνουν αυτό το ξενάγηση και τουρισμός λέγεται. Εάν όντως έχετε χρόνο, αξίζει τον κόπο γιατί μαθαίνετε 5 πράγματα παραπάνω. Μέσα στα Χανιά όταν τα πάμε, αν έχετε χρόνο, δεν είναι άσχημο. Θα γυρίσει στην πόλη εκεί κάπου γύρω-γύρω. Άσαμε το Βάμος. Όχι έλατα, τα κυπαρίσια, αυτά που βλέπετε μπροστά μας, δεν υπάρχει έλατο στην Κρήτη, μόνο κυπαρίσια. Είναι ένα είδος κυπαρισιού διαφορετικό από τα άλλα. Ακούτε? Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η Αλμυρίδα. Από ό,τι βλέπετε είναι ένα πολύ τουριστικό και παραθαλάσσιο κομμάτι. Κοντά στα Χανιά, στη Σούδα μάλλον. Κοντά στο λιμάνι της Σούδας. Εδώ θα καθίσουμε μέχρι τις 2 η ώρα.
όποιος έχει τα μαγιό του και μπορεί να τα βγάλει, έχουμε πάρα πολύ χρόνο μπροστά μας. Γιατί τόσο πολύ ρε παιδιά? Πολύ είναι, πολύ. Εάν λοιπόν θέλετε και μπορείτε κάποιοι να έχετε διάθεση να κάνετε μπάνιο. Και οι άλλοι τι θα κάνουν? Δεξιά. Αλμυρίδα στην Κρήτη. Χωριό Αλμυρίδα. Σήμερα τώρα το πρωί πάμε για μπάνιο. Βέβαια δεν είναι υποχρεωτικό, ποιος θέλει κάνει, ποιος θέλει δεν κάνει, έτσι. Θα καθίσουμε 2 ωρίτσες εδώ στην παραλία. Όποιος θέλει κάνει βότα, όποιος θέλει κάνει μπάνιο. Μετά θα φύγουμε, θα πάμε απάνω στον Ομαλό. Να δούμε το στόμιο του Φαραγγιού, δεν μπορούμε ούτε να το περάσουμε ούτε τίποτα γιατί είναι πολύ μακριά. Έτσι, θα φάμε εκεί πάνω. Και μετά θα γυρίσουμε και το απόγευμα θα πάμε στην πόλη. Ορίστε. Όχι βέβαια. Όχι. Άντε τσακα τσακα Χριστιανέ μου. Μα είπαμε χτες ότι θα ξανάρθουμε από εδώ, προς Θεού. Λοιπόν, έχουμε και απογευματινό, επειδή ορισμένοι δεν θέλετε να πάτε στην πόλη και λογικά βέβαια να δείτε λίγο και την πόλη των Χανίων. Οπότε το μεσημεράκι μόλις ξεκουραστούμε λίγο, κατά τις 7:30 ώρα θα φύγουμε και θα πάμε να επισκεφθούμε τους τάφους των Βενιζέλων και θα γυρίσουμε στην πόλη των Χανίων, στην παλιά πόλη. Να κάνετε τη βολτίτσα σας βραδινή, είναι όμορφα. Θα καθίσουμε στις 11 το βράδυ, οπότε αν κάποιος θέλει να παραμείνει, δεν μπορεί να παραμείνει. Έτσι. Λοιπόν, η πισινή, επειδή χθες μου κάνατε κάποια... Ελάτε λίγο πιο πίσω, να αλλάξει στις πρώτες θέσεις, για να μην είναι κανείς δυσαρεστημένος, έτσι. Ελάτε λίγο η πισινή, να αλλάξει οι πρώτες θέσεις, να καθόσαστε. Η κυρία Ποτίνη, δεν ξέρω, κάποια...
παραλία αυτή από ό,τι βλέπετε είναι απέραντη. Δεν μας έκανε πολύ καλό καιρό να ευχαριστηθούμε τον μπάνιο, αλλά δεν πειράζει. Το μεσημεράκι που έχει κουράγιο και δεν έχει φάει πολύ, ας κατέφυγε. Επειδή είναι δεύτερη μέρα και συγγνώμη που παίρνω το θάρρος για να σπάσει και λίγο ο πάγος, να γνωριστούμε μεταξύ μας, εμένα με λένε Στράτο. Λίγο αυθόρμητος είμαι, πιστεύω να μου το συγχωρέσετε αυτό. Λοιπόν, και για να πάμε τη μέρα πιο χαρούμενη, να σας πω ένα ανεκδοτάκι. Λοιπόν, ο κύριος Στράτος θα μας πει το ανέκδοτο, αλλά εγώ να σας πω πριν σας πει το ανέκδοτο κάτι άλλο. Εδώ το Μάλεμε έχει μια μεγάλη ιστορία. Εδώ ξεκίνησε η μάχη της Κρήτης, έτσι, με τους Γερμανούς και έχει ένα νεκροταφείο εδώ με 300 Γερμανούς. Από εδώ ξεκίνησε η μεγάλη μάχη. Έτσι για επενθύμηση ήθελα να σας το πω. Ο κύριος Στράτος μπορεί να συνεχίσει το ανεκδοτάκι. Ευχαριστώ πολύ. Όχι για όνομα του Θεού. Για όνομα αυτό ήταν ιστορικό και έπρεπε να το πούμε και προτεραιότητα. Εδώ πέσανε οι αλεξιπτωτιστές που τους φάγανε από κάτω, πάση περιπτώσει, και από εδώ άρχισε η μάχη της Κρήτης με το όνομα που έμεινε στην ιστορία. Λοιπόν, τώρα στο ανεκδοτάκι μας. Κάποια μέρα θέλανε από τη Θεσσαλονίκη να μεταφέρουν στην Αθήνα από ένα ψυχιατρίο ασθενείς και ψάχνανε να βρουν έναν τρόπο να μην ταλαιπωρηθούν, να μην τους δημιουργήσουν προβλήματα, γιατί ψυχασθενείς ήταν οι άνθρωποι. Λοιπόν, πώς να τους μεταφέρουμε, βρήκανε καλύτερο τρόπο, σου λέει αεροπορικός. Οπότε δεν θα μπορέσουν να κάνουν και πολύ φασαρία. Τους βάζουν στο αεροπλάνο μέσα, μπροστά στο πιλωτήριο ο πιλότος με το ψυχίατρο που τους συνόδευε, οι άλλοι στην κλούβα πίσω. Λοιπόν, αλλά αυτοί μέσα φαγωμάτωσαν, κάνανε φασαρία μεγάλη, χαράγανε τον κόσμο. Τι θα γίνει τώρα, πώς θα τους ηρεμήσουμε αυτούς? Μπαίνει ο ψυχίατρος μέσα, βρίσκει έναν το πιο τρελό εκεί, του λέει
παιδιά, κοίταξε, σε συνιστώ εδώ υπεύθυνο, κοίτα να βάλεις την τάξη, να τους ησυχάσεις. Μη στεναχωριέσαι γιατρέ, λέει, θα δεις. Πραγματικά λοιπόν, όταν πέρασε μία ώρα, δύο εκεί, μια ησυχία, ένα αυτό, λέει, τι γίνεται ρε παιδί, πώς τα κατάφερε αυτός, λέει, πώς τα κατάφερε και αυτό. Για να ρίξω μια ματιά, τι συμβαίνει, πώς τέτοια ησυχία. Ανοίγει την καμπίνα του αεροπλάνου, κοιτάει, βλέπει αυτόν, τι έγινε ρε Θήμιο, τι τους έκανες. Τι να τους κάνω γιατρέ, λέει, τους κατέβασα στη στάση όλους. Εμένα με φοβίζουνε του κάτω, πώς μη τόπι. Λοιπόν, να πούμε άλλο ένα. Δεν πιστεύω να σας κούρασα με ένα. Λοιπόν, μια βραδιά ένα ζευγαράκι πήγε σε ένα σινεμά να παρακολουθήσει ένα έργο. Δίπλα του καθόταν και ένας γεροντάκος σαν και εμένα. Λοιπόν, αυτός μαζούσε εκεί το στόμα του, κουνιόταν από εδώ, πάση περιπτώσει λίγο του συνοχλούσε. Βρε θείο, λέει, δεν ησυχάζεις, δεν αυτό, να παρακολουθήσουμε το έργο. Αυτός το βιολί του εκεί. Κουνιόταν από εδώ, κουνιόταν από εκεί. Κάποια στιγμή έσκυψε και κάτω μες στα πόδια, έψαχνε, θυμώνει ο νεαρός. Του λέει, έλα εδώ ρε θείο, λέει, τι ψάχνεις εκεί κάτω. Ψάχνω, λέει, την τσίχλα μου. Ρε παιδάκι μου, λέει, για μία τσίχλα ψάχνεις εκεί και μας έχεις φάει τα πόδια, να σου τη δώσω, λέει, την τσίχλα να φύγεις από εδώ. Τι λες ρε παιδάκι μου, λέει, πάνω στην τσίχλα ήταν κολλημένη η μασέλα μου. Ευχαριστώ που μου ακούσατε, θα πούμε κι άλλα. Γιατί με έκαμες εσύ το χρέος σου, πατέρα, σαν κοντέος, πατέρα, σαν κοντέος, πατέρα, πατέρα, σαν κοντέος, μακάρι να ταξιωθώ, να κάνω τέτοιο χρέος, να κάνω τέτοιο χρέος. Έκαμε εσύ το χρέος σου, πατέρα σαν γονέος, μακάρι να ταξιωθώ, να κάνω τέτοιο χρέος. Καλά, αν πρέπει να πω
σένα η πιο μικρή, αλλά για σένα η πιο μικρή θυσία που θα κάνω. Θυσία που θα κάνω. Και στην Πελοπόννησο και παντού γενικά έχουμε ωραία προϊόντα, αλλά της Κρήτης από ό,τι είπαν έχει βγει το καλύτερο σε ποιότητα. Επίσης βγάζει πάρα πολύ καλό μέλι, μέλι θυμαρίσιο. Κοιτάξτε φορτωμένες που είναι εδώ, κοιτάξτε, από τώρα που δεν έχουν πιει νερό. Πριν φύγετε καλό είναι να πάρετε ένα βαζάκι να δοκιμάσετε. Τι θα πει μέλι θυμαρίσιο της Κρήτης. Και το τυράκι, έχουμε ωραία τυριά, αυτό είναι φανερό βέβαια, οι γραβιέρες μας. Εδώ που πάμε και που θα φάμε το μεσημέρι στην ταβερνούλα αυτή, έχει παραδοσιακά προϊόντα, έχουν δικά τους αυτό που θα φάμε, τα πρόβατα και αυτά είναι γνήσια. Θα φάμε το πιλάθο που είπαμε θα μας φτιάξει, έχουν κατσίκια δικά τους, πρόβατα και αυτά. Έχει τυριά εδώ, τώρα δεν ξέρω αν μπορείτε να το κουβαλάτε, θα βρούμε βεβαίως και στην αγορά. Στο λιμάνι, δεν ξέρω κάπου, όπου νομίζετε εσείς. Αλλά και εδώ πάνω πιστεύω ότι είναι λίγο πιο γνήσια. Τώρα εσείς κανονίζετε, δεν ξέρω τι να σας πω. Θέλει ψυγείο, έχουμε ψυγείο. Λοιπόν, εγώ δεν σας λέω τι να κάνετε και πώς να το κάνετε, έτσι απλώς τα προϊόντα μας είναι άριστα. Όπως και όλες της Ελλάδος, έτσι κάθε μέρος έχει τα δικά του. Σε όλα τα μέρη μας έχουμε και κάτι παραδοσιακό και κάτι όμορφο. Όποτε που χωρίσαμε, ψάρινα τα μαλλιά μου, με ρωτάς που βρίσκομαι και ποια είναι η καταδιά μου. Πρέπει να είναι υψόμετρο. Ο ψιλορίτης είναι ακόμα πιο ψηλός. Επειδή είναι από ό,τι βλέπουμε κάτω, σε χαμηλά, έτσι πιστεύω έχει πάρει το όνομα, κάτω στη ρεματιά επειδή είναι χτισμένο, το λένε λάκι, αλλά έχει και ύψωμα, είναι και πάνω σε ύψωμα. Τα πολύ ορεινά που βλέπετε με πράσινο
Είναι ένα είδος κυπαρισιού το οποίο μόνο στην Κρήτη βγαίνει, το λένε κέδρι. Κέντρος, έτσι λέγεται. Έλατα δεν υπάρχουν στην Κρήτη. Είναι σαν έλατο, μπράβο. Αλλά έλατο καθεαυτού δεν είναι. Ούτε κυπαρίσι καθαρό είναι. Σου δώσω βασάνα, μάσες να τη ραμάσαι, μάσες να τη ραμάσαι. Για να κερδίσω μια καρδιά, αγάπη μου. Κανείς δεν έφταξε, μόνο η κεφαλή μου, μόνο η κεφαλή μου. Του κόσμου οι παρηγοριές δεν με παρηγορούν. Στη ρίζα να δείξω, στη ρίζα να δείξω. Κάνετε ό,τι κάνω κι εγώ. Θα κλείνετε τα μάτια σας. Λοιπόν, εδώ πάνω είπαμε είναι τα πολύ ορεινά, το πολύ ορεινό κομμάτι των Χανίων και της Κρήτης, ο Ψιλορείτης και ο Μαλός. Έτσι. Λοιπόν, ανώμαλος είναι, ναι, τέλος πάντων, έτσι τον βρήκαμε. Λοιπόν, εδώ τα κοπάδια, όπως είπαμε, είναι άγρια. Εδώ είπαμε κυκλοφοράνε τα κρικρία, αυτά τα λίγα που έχουν μείνει ακόμα. Έχουν μείνει όμως, υπάρχουν. Κρικροί, λαγούς, πέρδικες, ό,τι όμορφο έχει φύση υπάρχει εδώ, όντως. Επίσης τα κατσίκια και τα αλνάκια, ξέρω εγώ, που τα κοπάδια αυτά τα λένε φουριάρικα εδώ στην Κρήτη. Γιατί τα λένε φουριάρικα? Γιατί δεν έχουν επαφή πολύ με ανθρώπους και με κόσμο, έτσι. Όπως και οι άνθρωποι. Και οι άνθρωποι παίρνουν μια αγριάδα μαζί με όλα αυτά που ζουν γύρω τους, έτσι. Ναι, αλλά η ψυχή τους όμως, να τα φουριάρικα, να τα δεξιά μας. Η ψυχή τους όμως είναι σαν μικρού παιδιού, ας τους βλέπεις άγριους κριτικούς.
δεν είναι αυτό που δείχνουνε, σας το λέω εγώ. Λοιπόν, όπως ανεβαίναμε, είδαμε κάποια πούλμαν τα οποία γυρνάγανε αδιανά πίσω. Εδώ που πάμε λοιπόν εμείς στο φαράγγι της Αμαριάς, το οποίο είναι εξακουστό σε όλο τον κόσμο και έρχονται από όλο τον κόσμο και το βλέπουνε. Λοιπόν, έρχονται γεμάτα τα πούλμαν και τα γκρουπ, βέβαια νέη ηλικία, έτσι, νέοι άνθρωποι, ναι, σαν και εσάς. Τους αφήνουν εκεί που θα πάμε στο στόμιο του φαραγγιού, μ' ακούτε λιγάκι. Τους αφήνουν λοιπόν στο στόμιο του φαραγγιού και το πέρασμα του φαραγγιού είναι 18 με 19 χιλιόμετρα, το οποίο κατεβαίνει στο νότιο κομμάτι της Κρήτης. Στην Αγία Ρουμέλη είναι η παραλία, η οποία βγαίνει στο Λιβικό Πέλαγος και η Λιβύη κοντά πλέον, έτσι. Τα πούλμαν πάνε, όπως τα είδαμε αδιανά και γυρνάνε, κατεβαίνουν στα Σφακιά για να παραλάβουν τους εκδρομείς. Δηλαδή, εκείνοι που κατεβαίνουν εδώ και κατεβαίνουν με τα πόδια, μπράβο, τους παίρνουν μετά από τα Σφακιά ή από την Αγία Ρουμέλη, από εκεί με το καραβάκι. Αλλά έχει πάρα πολλές ώρες περπάτημα. Η κανονική ώρα για να το περάσεις είναι 6 ώρες, 6 με 6,5 ώρες. Είναι και άλλοι που το περνάνε σε 3 ώρες, 3,5. Αναλόγως ο καθένας, τις δυνατότητές του.